Έχουμε μαζί μας λοιπόν τον Δόκτωρο Αμβρόσιο Προδρόμου, καθηγητής διοίκησης επιχειρήσεων και τουριστικών του CDA College. Χαίρετε. Χαίρετε. Για να μιλήσουμε για έναν τομέα που αφορά σχεδόν όλους μας. Γιατί είμαστε σε έναν τόπο ο οποίος κατά κύριο λόγο τρέφεται από τον τουρισμό. Τι κάνετε, πώς είστε? Καλά είμαι, ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Εμείς ευχαριστούμε για να μας διαφωτίσετε και όλα σε διάφορα θέματα τα οποία μας απασχολούν και θέλουμε να ξέρουμε και για τα τουριστικά και για το marketing. Και θα ξεκινήσω με το marketing. Τι σημαίνει marketing και τι ρόλο παίζει στο τουριστικό τομέα? Πρώτα απ' όλα, το marketing είναι βασικός κανόνας, βασικός πυλώνας της κάθε επιχείρησης. Καμία επιχείρηση δεν μπορεί να πει ότι δεν θα εφαρμόσει τους βασικούς κανόνες του marketing. Αν δεν το κάνει, είναι ήδη εκτός παιχνιδιού, εκτός αγοράς. Το marketing είναι βασικά, ξεκινά από την κατανόηση της αγοράς και την πρόθεση των σωστών προϊόντων ή υπηρεσιών στους σωστούς ανθρώπους. Γιατί πολλοί θεωρούν ότι το marketing είναι πωλήσεις. Το marketing σε καμιά περίπτωση δεν είναι πωλήσεις. Οι πωλήσεις είναι ένα πολύ μικρό κομμάτι του marketing. Το marketing ξεκινά από την έρευνα αγοράς, ανάλυση δεδομένων, επηρεάζεται από πολλούς παράγοντες, κυρίως εξωτερικούς, πολιτικούς, οικονομικούς, περιβαλλοντικούς και ως εκ τούτου είναι πολύ σημαντικό για τους επαγγελματίες στον τομέα να μπορούν να κατανοήσουν το συγκεκριμένο θέμα. Τώρα, όσον αφορά τον τουρισμό και το marketing, ο τουριστικός τομέας περνά μέσα από μια σοβαρή μετάβαση η οποία αφορά κυρίως τον τομέα της τεχνολογίας. Η τεχνολογία, το AI, η ψηφιακή τεχνολογία επηρεάζουν πλέον άμεσα τον τουριστικό τομέα. Η τεχνητή νοημοσύνη δίνει τεράστιες δυνατότητες στους επαγγελματίες του marketing στον τουριστικό τομέα, ούτως ώστε να μπορούν να προωθήσουν πιο γρήγορα τα προϊόντα τους, πιο άμεσα, να είναι πιο στοχευμένοι, να παίρνουν γρηγορότερες αποφάσεις και ως εκ τούτου να μπορούν να δημιουργήσουν ένα σοβαρό ανταγωνιστικό πλεονέκτημα. Ο τουριστικός τομέας είναι ένας παγκοσμιοποιημένος τομέας. Πιο πολλοί άνθρωποι τώρα ταξιδεύουν περισσότερες φορές σε περισσότερους προορισμούς. Αυτό έχει και τα θετικά του για τις επιχειρήσεις, αλλά και τα αρνητικά. Τα θετικά είναι ότι οι επιχειρήσεις μπορούν να αναπτυχθούν σε περισσότερες χώρες. Το αρνητικό είναι ότι υπάρχει αυξημένος ανταγωνισμός και είναι σημαντικό οι επιχειρήσεις να μπορούν να κατανοήσουν ότι χωρίς το σωστό marketing, συμπεριλαμβανομένου και του ψηφιακού, δεν μπορούν να αναπτυχθούν, να έχουν βιώσιμη ανάπτυξη. Με το σωστό marketing μπορεί μια μικρή σε εισαγωγικά επιχείρηση να ανταγωνιστεί μια μεγαλύτερη στον τομέα των τουριστικών? Θα έλεγα ναι, γιατί οι μικρές επιχειρήσεις, παρόλο του ότι έχουν κάποιες αδυναμίες, κυρίως όσον αφορά την έλλειψη τεχνογνωσίας, έχουν όμως ένα σημαντικό πλεονέκτημα. Μπορούν να εφαρμόσουν πιο ευέλικτες πολιτικές, γιατί οι αποφάσεις τους παίρνονται πιο γρήγορα, δεν μπαίνουν σε γραφειοκρατικές διαδικασίες όπως μεγάλες επιχειρήσεις, οι οποίες έχουν μία δομή η οποία θα πρέπει να περάσουν από διάφορα τμήματα, να πάρουν εγκρίσεις ή όποιες αποφάσεις. Και επιπλέον έχουμε στον τουριστικό τομέα έχουμε την ανάπτυξη των boutique hotels, τα οποία δίνουν μια διαφορετική προοπτική σε επιχειρήσεις για να μπορέσουν να αναπτυχθούν. Οπότε υπάρχει η ευελιξία, υπάρχει πρόσβαση στη γνώση, στην τεχνητή νοημοσύνη, στην τεχνολογία ευρύτερα. Είναι όμως σημαντικό για τις μικρές επιχειρήσεις, επειδή είναι και ο τομέας εξειδίκευσης μου, οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις, είναι σημαντικό για τις μικρομεσαίες επιχειρήσεις να κατανοήσουν ότι εκεί και όπου δεν μπορούν από μόνες τους να πάρουν αποφάσεις πάνω σε καθαρά επιστημονική βάση, να ζητήσουν βοήθεια από επαγγελματίες. Είναι πολύ σημαντικό και έχουμε έρευνες, πάμπολες έρευνες οι οποίες δείχνουν ότι εκεί και όπου έχουν οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις συμπεριλαμβανομένου του τουριστικού τομέα, ειδικότερα μετά την πανδημία, έχουμε
καλύτερα αποτελέσματα σε αυτές τις επιχειρήσεις. Οπότε η απάντηση είναι ναι, οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις μπορούν να ανταγωνιστούν τις μεγάλες αλυσίδες. Το όπλο τους πολλές φορές είναι και τα social media. Γιατί τα social media πλέον μπορούν να κάνουν θαύματα και στον τομέα της διαφήμισης. Τα social media μπορούν να κάνουν θαύματα, όμως μπορεί να... Το digital marketing γενικότερα, ναι. δεν ξέρω, μπαίνει κάτω από την ομπρέλα των digital marketing. Βεβαίως, τα social media, το digital marketing βασικά είναι οι όποιες διαδικασίες γίνονται μέσω ψηφιακής τεχνολογίας. Τα social media πρέπει να χρησιμοποιούνται με τον σωστό τρόπο. Είναι δίκοπο μαχαίρι. Τα social media είναι δίκοπο μαχαίρι. Μπορούν να προωθήσουν πολύ εύκολα μια επιχείρηση, αλλά παράλληλα σε περίπτωση που υπάρχει κάτι αρνητικό, μπορεί να καταστούν ένας πυλώνας αρνητικής διαφήμισης. Πολλοί λένε ότι δεν υπάρχει αρνητική διαφήμιση. Εγώ θα διαφωνήσω. Εάν το πρόβλημα είναι τόσο μεγάλο σε μια επιχείρηση όπου κάτι πάει λάθος και γίνει viral, τότε μπορεί μια μικρομεσαία επιχείρηση να έχει σοβαρά προβλήματα. Γιατί αν πούμε παραδείγματος χάρη για μια μεγάλη αλυσίδα ξενοδοχείων, η οποία έχει την τεχνογνωσία και έχει παράλληλα την οικονομική ευρωστία να αντέξει μια αρνητική διαφήμιση, μια μικρή επιχείρηση μπορεί να καταρρεύσει. Οπότε πρέπει να είμαστε πολύ ισορροπημένοι στο πώς χρησιμοποιούμε τα social media. Παράλληλα, οι μικρές επιχειρήσεις θα πρέπει να κατανοήσουν ένα συγκεκριμένο πράγμα. Ότι δεν είναι όλοι οι πελάτες, δεν μπορούμε να εξυπηρετήσουμε όλους τους πελάτες. Υπάρχουν συγκεκριμένες παράμετροι. Πρώτα είναι η δυνατότητα παραγωγής, το capacity. Δεύτερον, υπάρχει αυτό που ονομάζουμε στο marketing η τμηματοποίηση της αγοράς. Θα πρέπει να πάμε σε συγκεκριμένες ομάδες πληθυσμού. Πολλές επιχειρήσεις δεν το αντιλαμβάνονται και αυτό δημιουργεί συγκεκριμένα προβλήματα. Μάλιστα. Και επειδή αναφερθήκαμε στον τομέα του digital marketing όσον αφορά το κομμάτι των social media, κάτω από την ομπρέλα των social media εντάσσονται και influencers που σε πολλές περιπτώσεις και στο πρόσφατο παρελθόν και το τώρα, στο σήμερα, βλέπουμε να πηγαίνουν να προωθούν μέσω των social media τους ξενοδοχειακές μονάδες, προορισμούς, γιατί συμβαίνει στο ταξιδιωτικά γραφεία κτλ. Τούτο βοηθά, σωστός τρόπος, λάθος τρόπος. Σίγουρα ένας influencer μπορεί να σε επηρεάσει θετικά στο να πάει σε έναν προορισμό, σε ένα ξενοδοχείο, όπου εκείνο που σου προωθεί τέλος πάντων. Υπάρχει όμως και η αρνητική πλευρά του πράγματος. Να σας πω, οι influencers είναι κάτι πλέον το οποίο είναι δεδομένο όσον αφορά το ψηφιακό marketing. Και συγχωρείτε για την παρέμβαση, αλλά υπάρχουν πολλές φορές και οι influencers που αντικαθιστούν πλέον διαφημίσεις που μπορεί να γίνουν σε ραδιόφωνα, σε τηλεοράσεις, ότι θεωρούνται και πιο δυνατό μέσο για μια προώθηση. Οι influencers είναι ένα σημαντικό κομμάτι του ψηφιακού marketing. Αυτό θα πρέπει να το κατανοήσουμε. Ήρθε για να μείνει, δεν είναι κάτι παροδικό. Από την άλλη όμως, πρέπει να κατανοήσουμε ότι οι influencers δεν είναι για όλες τις ομάδες πληθυσμού. Παραδείγματος χάρη, αν έχουμε ένα ξενοδοχείο το οποίο, ή μια μικρή ξενοδοχειακή μονάδα, η οποία αποτείνεται σε συγκεκριμένο κοινό υψηλής εισοδηματικής τάξης. Αυτοί οι άνθρωποι δεν θα επηρεαστούν τόσο πολύ από έναν influencer, αλλά θα επηρεαστούν από την ποιότητα και άλλους παραγόντες. Οπότε θα πρέπει να κατανοήσουμε ότι οι influencers θα πρέπει να μπαίνουν στο κομμάτι του ψηφιακού marketing εκεί και όπου πρέπει. Αλλά πρέπει και εκεί να χρησιμοποιούνται σωστά. Σωστά. Γι' αυτό είπα ότι θα πρέπει στην αρχή ότι θα πρέπει να γίνεται σωστή έρευνα αγοράς για να μπορέσουν να κατανοήσουν τι χρειάζεται αυτό το τμήμα της αγοράς. Δεν χρειάζονται και δεν επηρεάζονται όλοι από τους ίδιους παραγόντες. Αυτό είναι κάτι το οποίο το βλέπουμε σε πολλές μικρές επιχειρήσεις, οι οποίες χάνουν πολλά λεφτά. Γιατί όταν βάζουμε λεφτά στις επιχειρήσεις δεν είναι σπατάλη, είναι επένδυση. Οπότε θα πρέπει να το κατανοήσουμε αυτό. Πολλές μικρές επιχειρήσεις
το χρησιμοποιούν σωστά και αναπτύσσονται. Άλλες όμως δεν δίνουν την απαραίτητη έμφαση σε αυτόν τον τομέα και έχουμε αντίθετα αποτελέσματα. Πάμε τώρα να δούμε και λίγο τις δεξιότητες, τα εφόδια τα οποία μπορεί να αποκτήσει και να αποκομίσει ένας φοιτητής από τη διοίκηση επιχειρήσεων και τον τουριστικό. Πρώτα πρέπει να κατανοήσουμε ότι η οποιαδήποτε επιχείρηση πρέπει να διοικείται με συγκεκριμένες αρχές. Μπορεί να είναι ένα δικηγορικό γραφείο, μπορεί να είναι μια ξενοδοχειακή μονάδα, μπορεί να είναι ένα γραφείο εξευρέσεως εργασίας ή οποιαδήποτε επιχείρηση πρέπει να βασίζεται πάνω στη διοίκηση επιχειρήσεων. Οπότε αντιλαμβανόμαστε ότι αυτό καλύπτει ένα μεγάλο φάσμα της αγοράς. Είτε αυτό είναι μικρή επιχείρηση, είτε μεσαία, είτε είναι μεγάλη επιχείρηση. Οι δεξιότητες που παίρνει ένας φοιτητής στο κολέγιο μας όσον αφορά τη διοίκηση επιχειρήσεων είναι πρώτα η αλλαγή σκέψης που προωθούμε μέσα από τα μαθήματα μας. Η κριτική σκέψη και θα έλεγα η σκέψη με στρατηγικών ορίζοντα. Πώς θα αναπτύξουμε στρατηγικά μια επιχείρηση. Αυτό είναι ένα βασικό κομμάτι. Χωρίς στρατηγική σκέψη δεν μπορεί μια σωστή επιχείρηση να αναπτυχθεί σωστά. Οπότε είναι το πρώτο πράγμα που λέμε στους φοιτητές μας, ότι αυτό που θα πρέπει να αναπτύξουν είναι η κριτική σκέψη. Μπορεί να διαφωνήσουν και με τους καθηγητές τους, είναι OK. Δεν θέλουμε φοιτητές οι οποίοι να μην μπορούν να εκφράσουν την γνώμη τους. Θέλουμε φοιτητές οι οποίοι να δημιουργούν, οπότε τους αφήνουμε να δημιουργήσουν τα δικά τους projects. Τους δίνουμε εφόδια όσον να αναπτύξουν τις τεχνολογικές τους δεξιότητες. Κάνουμε επισκέψεις σε επιχειρήσεις για να δουν πώς δουλεύει πρακτικά μια επιχείρηση. Επίσης, σε έναν από τα semesters γίνεται και placement, δηλαδή οι φοιτητές πάνε σε χώρο εργασίας για μια συγκεκριμένη περίοδο. Οπότε βλέπουν και πρακτικά πώς αναπτύσσεται το κομμάτι της διοίκησης επιχειρήσεων. Οπότε στη διοίκηση επιχειρήσεων οι φοιτητές παίρνουν και άλλα εφόδια. Το θέμα της καινοτομίας, της ψηφιακής αναβάθμισης των επιχειρήσεων, πώς η ψηφιακή τεχνολογία πλέον δίνει περισσότερες ευκαιρίες στις επιχειρήσεις και πώς θα πρέπει να τις χειριστούν σωστά. Επίσης, πολύ σημαντικό, πώς θα διοικήσουν το ανθρώπινο δυναμικό. Στην Κύπρο δυστυχώς υπάρχει σοβαρότατο πρόβλημα με τη διοίκηση του ανθρωπίνου δυναμικού. Πολλές επιχειρήσεις θεωρούν ότι κάνουν χάρη στον οποιοδήποτε που δουλεύει. Αυτό είναι λάθος προσέγγιση. Οι άνθρωποι είναι άνθρωποι μοναδικοί με τα δικά τους χαρακτηριστικά, τις δικές τους ικανότητες. Έχουμε τώρα μια γενιά η οποία έχει τεράστια πρόσβαση στην γνώση και μπορεί εύκολα να μετακινηθεί από μια εργασία σε άλλη. Όλα αυτά είναι εφόδια τα οποία παίρνουν οι φοιτητές. Φυσικά είναι πολύ περισσότερα. Σίγουρα, δεν μπορούμε να τα αναφέρουμε όλα σε λίγο χρονικό διάστημα, αλλά είναι εφόδια τα οποία παίρνουν οι φοιτητές. Παράλληλα, στους φοιτητές δίνουμε την δυνατότητα να αντιληφθούν και άλλα θέματα όπως είναι η βιώσιμη ανάπτυξη, η αειφορία και η καινοτομία. Κάτι το οποίο δημιουργεί σημαντικές προϋποθέσεις σωστής ανάπτυξης μιας επιχείρησης. Οπότε μπορώ να πω ότι στα 4 χρόνια του πτυχίου και βλέπουμε τα αποτελέσματα από τους φοιτητές μας οι οποίοι είναι στην εργασία. Έχουμε έναν πέραν του 95-96%, αν δεν κάνω λάθος, οι φοιτητές μας... Το κρατώ το 96%, ναι. Οι φοιτητές μας είναι ανάμεσα σε χώρους εργασίας. Μόλις έχουν πάρει το πτυχίο τους, πολλοί
δουλεύουν πριν καν τελειώσουν. Βλέπουμε ότι τα εφόδια τα οποία τους δίνουμε τα εφαρμόζουν και παίρνουμε ανατροφοδότηση, το περίφημο ελληνιστή feedback, παίρνουμε ανατροφοδότηση από τους φοιτητές μας και βλέπουμε ότι, και χαιρόμαστε γι' αυτό, ότι τα εφόδια τα οποία τους έχουμε δώσει τους έχουν βοηθήσει πρακτικά. Και βλέπουμε άτομα τα οποία έχουν απόφοιτοι του κολεγίου μας, οι οποίοι δουλεύουν σαν διευθυντές σε μεγάλες επιχειρήσεις. Σίγουρα δεν θα αναφέρω ονόματα, αλλά... αλλά πάει και στον τομέα της προοπτικής. Βεβαίως. Ναι. Μα αυτό είναι η προοπτική ανέλυξης. Γι' αυτό είναι ένας... Αλλά οι φοιτητές τους εξηγούμε ένα σημαντικό πράγμα. Ότι θα πρέπει να αρχίσουν από χαμηλά για να οδηγηθούν προς ένα πιο ψηλό επίπεδο. Μέσα στα εφόδια μπορούμε να βάλουμε και το κομμάτι του Εράσμους. Το οποίο και εκείνο παίζει σημαντικό ρόλο, γιατί οι φοιτητές έχουν την ευκαιρία να βγουν και έξω από τα σύνορα της χώρας, να δουν και άλλες κουλτούρες, να δουν και άλλους τρόπους που εργάζονται. Το Erasmus είναι ένα πρόγραμμα το οποίο δίνει τεράστιες προοπτικές. Προσωπικά είχα την ευκαιρία να πάρω μέρος σε πολλά προγράμματα στο εξωτερικό, σε διαλέξεις σε πάρα πολλά πανεπιστήμια, σε πάρα πολλές χώρες. Οι φοιτητές, όσον αφορά τους φοιτητές, θα πρέπει να κατανοήσουν ότι ζούμε σε ένα παγκοσμιοποιημένο περιβάλλον. Όντας στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οι φοιτητές έχουν την ευκαιρία να ταξιδέψουν είτε σε μικρής διάρκειας προγράμματα Εράσμους, είτε για έναν ολόκληρο σεμέστερ για περίπου 5-6 μήνες, να γνωρίσουν μια διαφορετική κουλτούρα, να κάνουν νέους φίλους, να αναπτύξουν το δίκτυο τους, να δουν πώς δουλεύει μια διαφορετική χώρα, τόσο σε ακαδημαϊκό όσο και σε επαγγελματικό επίπεδο. Οπότε το γραφείο Εράσμους του κολεγίου μας, Παγκύπρια, δίνει τεράστιες ευκαιρίες. Και χαίρομαι που βλέπουμε πολλούς φοιτητές οι οποίοι έχουν έρθει σε προγράμματα Εράσμους σε πάρα πολλές χώρες. Και πολλές φορές έχουν και θέσεις κλειδικές σε διάφορες επιχειρήσεις, όπως είπατε πριν. Βεβαίως. Κοιτάξτε, να πούμε κάτι ότι οι εξωστρεφείς επιχειρήσεις δίνουν πολύ έμφαση, τεράστια έμφαση στο βιογραφικό, το οποίο όταν δουν ότι κάποιος έχει ταξιδέψει σε κάποια προγράμματα Εράσμους, παίζει τεράστιο ρόλο, γιατί θέλουν να έχουν τη γνώση από έξω. Οπότε βλέπουν κάτι καινούριο σε έναν φοιτητή. Και για το τέλος, θα κάνω την ερώτηση γιατί ένας νέος σήμερα που θέλει να ασχοληθεί, που θέλει να σπουδάσει, να το πω καλύτερα, να ασχοληθεί με τη διοίκηση επιχειρήσεων και τα τουριστικά. Πρέπει να κατανοήσουμε ότι ο τουρισμός είναι μια από τις πλέον ανερχόμενες βιομηχανίες. Έχει να κάνει με προϊόντα και υπηρεσίες πολύ εξειδικευμένες. Κάποιος όντας σπουδάζοντας τουριστικά, με πτυχίο το οποίο είναι ισότιμα αναγνωρισμένο με πανεπιστημιακούς τίτλους, και αυτό θα πρέπει να το τονίσουμε, να το τονίσουμε, γιατί υπάρχει καλώς ή κακώς τα κολέγια δίνουν πανεπιστημιακού τίτλου, αξιολογούμαστε από τον φορέα αξιολόγησης, το ΔΙΠΑΕ, ισότιμα. Οι φοιτητές μας μπορούν να δουλέψουν σε οποιαδήποτε χώρα του κόσμου θέλουν. Έχοντας στο χέρι τους ένα πτυχίο πανεπιστημιακού επίπεδου, μπορούν να δουλέψουν σε ξενοδοχειακές μονάδες, μπορεί να δουλέψουν σε κουραζιεροπλοία, μπορεί να δουλέψουν στη διοργάνωση τα λεγόμενα conference and events. Υπάρχει μια ευρεία γκάμα, δηλαδή τουριστικά δεν είναι τα ξενοδοχεία, είναι μια ευρεία γκάμα υπηρεσιών και προϊόντων, μπορεί να δημιουργήσουν τις δικές τους επιχειρήσεις, οπότε αυτό τους δίνει τη δυνατότητα να δουλέψουν και να αναπτύξουν ακόμα και τις δικές τους επιχειρήσεις. Τώρα, όσον αφορά το κομμάτι της διοίκησης των επιχειρήσεων, είναι αυτό που είπαμε προηγουμένως. Η κάθε επιχείρηση
χρειάζεται να βασίζεται πάνω σε βασικές γνώσεις της διοίκησης. Είτε αυτό αφορά το ανθρώπινο δυναμικό, είτε την οικονομική λειτουργία της επιχείρησης, είτε αφορά θέματα βιώσιμης ανάπτυξης, είτε τη διαχείριση έργων, είτε τη διαχείριση κρίσεων. Αυτό είναι κάτι το οποίο είδαμε και κατά τη διάρκεια της πανδημίας. Που πολλές επιχειρήσεις οι οποίες δεν διαχειριστήκαν σωστά τη συγκεκριμένη περίοδο είχαν σοβαρά αρνητικά αποτελέσματα. Οι επιχειρήσεις οι οποίες διαχειριστήκαν σωστά αυτή την περίοδο με καλή οικονομική διαχείριση εμπορέσαν και αναπτυχθήκαν περαιτέρω. Εγώ κράτησα και ένα νούμερο, όπως και στις προηγούμενες περιπτώσεις των προηγούμενων κλάδων, 96% επιτυχίας των φοιτητών. Ναι, κοιτάξτε. Μιλούμε για σχεδόν 100% επιτυχία. Ναι. Μπορώ να πω με πάση βεβαιότητα, γιατί είμαι στο κολέγιο αρκετά χρόνια. Η εργοδότηση των φοιτητών μας είναι άμεση. Είναι ένα τεράστιο ποσοστό. Το να ξεπερνάς το 90% από μόνον του είναι ένα τεράστιο ποσοστό. Και αυτό οφείλεται σε συγκεκριμένους παράγοντες. Σε συντομία θα πω ότι πρώτα έχουμε μικρά τμήματα. Οπότε δεν είσαι με το φοιτητή. Ναι. Σημαντικό. Ναι. Οπότε δημιουργείται μια καλύτερη γνώση των ικανοτήτων των φοιτητών. Έχουμε μικρά τμήματα τα οποία μπορούμε να κάνουμε ομαδικά projects και αυτό βοηθά τους φοιτητές να είναι πιο παραγωγικοί στον χώρο εργασίας. Παράλληλα, το κολέγιο είναι πολύ σημαντικό, έχει ένα σημαντικό δίκτυο με την αγορά εργασίας. Τα προγράμματα μας σε διάφορους τομείς είναι εξειδικευμένα για να εξυπηρετήσουν τις ανάγκες της αγοράς. Δηλαδή, το κάθε πρόγραμμα το οποίο αναπτύσσουμε στο κολέγιο, από τον τομέα της αισθητικής, της κομμωτικής και οτιδήποτε άλλο, σε επίπεδο πτυχιακού ή μεταπτυχιακού, περνά μέσα από το κομμάτι της έρευνας της αγοράς. Είναι αυτό που είπαμε στην αρχή όσον αφορά το κομμάτι του marketing. Και έτσι θα κλείσουμε αυτό το κομμάτι και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Εμείς.